لغايتي تتني لود את אוהבת את הדובילה הלבן? הוא ענק, גם הוא אוהב אותך. πες εσύ στο αρκουδάκι, σε αγαπώ πολύ αρκουδάκι μου. Πες του εσύ, σε αγαπώ πολύ. Λουλούδι μου πες του, λουλουδάκι μου. Δεν καταλαβαίνει εβραϊκά, πες του εσύ στα ελληνικά λουλού. Γιατί δεν λες λουλούδι? Λουλούδι μου. Σε αγαπώ πολύ πες του. Σε λατρεύω, σε αγαπώ. Κάνε το εσύ, 1-2, πηγαίνω στο στρατό. Μπράβο. Ωραία. Και τι ωραία κάθεται σε αυτή την... Μπράβο, Έντεν, μπράβο. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Έντεν, τι γιορτάζεις, γενέθλια? Να ζήσεις, Έντενούλα, και Έντεν, έλα να... Ξέχασα. Θέλεις να πάρουμε τα δώρα για τον Γκάν της Λύης? Και να τα τυλίξουμε, θέλεις? Θέλεις όμως να... να τυλίξουμε τα δώρα που πρέπει να πάρουμε αύριο για τη Λύη? Γιατί μάνα μου? Τι έχει και δεν είναι εντάξει? Γιατί μπορείς να του δώσεις το άλλο, το κίτρινο. Ποιος έχει γενέθλια, Έντεν? Λεμίγες γιομουλέντετ. Ποιος έχει γενέθλια? Λεμίγες γιομουλέντετ. Μπορείς να του δώσεις το άλλο, Έντεν, το κίτρινο. Δώσ' του το κίτρινο. Τα τσαόβ. Το κίτρινο, τα τσαόβ. Κίτρινο. Ακριβώς. Μπράβο, μάνα μου. Δώσου μου και εμένα ένα κίτρινο, μπορείς? Γιατί δεν είναι εντάξει? Μια χαρά είναι. Ωραία, δώσου μου εμένα ένα κίτρινο. Μπορείς να μου δώσεις ένα κίτρινο, αστεράκι? Και σε μένα. Δώσε και σε μένα ένα. Ναι, θέλω κι εγώ ένα κίτρινο. Τσαόβ, κίτρινο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπράβο, αγάπη μου. Μεγάλο, τεράστιο. Μπράβο, αγάπη μου. Θέλω και ένα μικρό, να δώσουμε και ένα μικρό. Δώσουμε και ένα μικρό. Ένα μικρούλι. Δώσουμε ένα μικρό, κατάν. Δώσουμε ένα μικρό, κατάν.